Καλημέρα. Σάββατο, 17 του μηνός. Τι έχουμε σήμερα? 3 η ώρα το μεσημέρι. Είμαστε εδώ πέρα μαζεμένοι. Η Άννα, ο Στάθης, ο Άρης, ο Βασίλης, ο άλλος Βασίλης, ο Γιώργος, ο υποφαινόμενος, ο Νίκος. Και περιμένουμε τον Αλέξανδρο και τον Φάνη, μάλιστα, τη Γιώτα. Αυτά. Ήρθαμε εδώ πέρα για να φάμε βασικά. Υποτίθεται θα έψινε ο Άρης Κομνηνός, την έκανε, δεν ξέρω που πήγε, με ελαφρά. Να, κατεβαίνει τώρα ο φίλος μας, ο Στάθης μας φιλοξενεί στο σπίτι του. Κατεβάζει ένα μπουκάλι. Τι είναι αυτό, ρε? Νερό. Έλεγα και εγώ ότι είχε τσίπουρο. Λοιπόν, και θα περάσουμε καλά. Τίποτα δεν τραγουδάω. Δεν έχω τέτοιο, δεν έχω φάει ακόμα. Τόλι. Πού κρυβόσουν τόσα χρόνια σε και μαγικές συντόνια, κοριτσάκι μου. Αυτό, μετά το φάει τα υπόλοιπα. Λοιπόν, για λέγε κάτι είπε ο άλλος προηγουμένως για... Ναι. Καταρχήν, Βγάλε τα γυαλιά όταν... Βγάλε τα γυαλιά! μισό λεπτό και πολύ εκνευρισμένη τέλος πάντων. Καλησπέρα. Έχουμε έρθει εδώ πέρα στο σπίτι του Στάθη για να ψήσουμε και να φάμε με πάρα πολύ καλή παρέα. Έχουμε μαζί γύρω σε 7 με 8 μηχανές. Βλέπουμε εδώ πέρα το Στάθη που πιάνει την κατσαρόλα και έχουμε και 3 ψίστες. Προσπάθει ο καθένας να κάνει το δικό του. Ελάτε να σας κάνουμε μια ξενάγηση. Παρουσιάζω γιατί είμαι ο καλύτερος παρουσιαστής. Εννοείται. Δυστυχώς εγώ δεν ήρθα νωρίς, αλλά εντάξει. Βλέπουμε εδώ πέρα το φίλο μας τον Άρη με τα μπιστεκάκια του. Τα πιέζει. Το έχει από ό,τι βλέπω. Ο Βασίλης κρατάει την ψαριά. Πιστεύω ότι σήμερα θα σκάσουμε στο φαγητό. Και βλέπω έχουν φέρει τα καλύτερα. Πείτε μας, Άρη, μερικά λόγια. Φίλε, έχει να πέσει πολύ φαΐ. Πάρα πολύ φαΐ. Θα προλάβουμε να πάμε, πώς το κόβεις? Οριακά. Με το στομάχι στο στόμα. Αγαπητή Στάθη, τι έχεις να πεις που μας κάλασες? Πήγαινε, δεν ξέρω, δεν έχω. Ο Στάθης δυστυχώς δεν έχει να μας πει κάτι. Δεν έχει να μας πει. Καλησπέρα παιδιά, τι κάνουμε? Τα πάντα όλα. Περιμένουμε να βγει το φαΐ. Τι εννοείς τα πάντα όλα? Όλα, τι, περιμένουμε να βγει το μπιφτέκι, τι να πω τώρα, από την ποικιλία που έχουμε. Θα πάμε. Εμένα γιατί με άφησες? Όχι, αλλά στη σειρά προηγούμαι εγώ. Οι κυρίες πάντα προηγούνται. Ωραία, τι θέλετε να σας πούμε? Μια χαρά, έχουμε το φίλο μας τον Νίκο εδώ πέρα που είμαστε πολύ καλοί φίλοι και περνάμε μια χαρά. Αλλά επειδή έχουμε αυτόν τον Άρη Κομνηνό και δεν ξέρω πότε θα φάμε αυτόν τον άνθρωπο, ελπίζω μέχρι το βραδάκι να έχουμε φάει. Άρη, κάτι λένε για σένα, για πες μας. Ο Αλέξανδρος Τσαΐλας μπορεί να φύγει και θα το φωνάξουμε κάποια στιγμή, αύριο μεθαύριο, δεν είναι θέμα. Όταν θα τα έχουμε φάει όλα. Έχουμε μια δεσποινής εδώ πέρα. Πείτε μας μερικά λόγια. Τι να σας πω, εγώ είμαι μόνη μου σε 2, 4, 6, 8 άντρες. Δεν με έχουν αφήσει να κάνω τίποτα και περιμένω το φαΐ. Απλά. Τουλάχιστον έχουν σαν πριγκίπισσα όμως. Καλά, δεν το συζητώ. Εγώ τους είπα όμως ότι μετά μπορώ να πλύνω και τα πιάτα. Ναι, αλλά τα πιάτα όμως είναι πλαστικά, γι' αυτό το είπε. Εντάξει. Άρα εντάξει, σαν πριγκίπισσα την έχουμε, τι άλλο θέλει.